Στην κατάμεστη αίθουσα του Ροδινιού, παρουσία υποψηφίων βουλευτών και γνωστών στελεχών του κόμματος, αλλά και πλήθους φίλων και υποστηρικτών του, πραγματοποιήθηκε η πρώτη μεγάλη προεκλογική εκδήλωση του υποψήφιου βουλευτή Δωδεκανήσου με το ΠΑΣΟΚ Κινάλ, Παναγιώτη Κουνάκη. Τι άλλαξε στο σύστημα υγείας? Τι άλλαξε στο εκπαιδευτικό μας σύστημα? Νιώθετε σήμερα πως υπάρχει αξιοκρατία με χιλιάδες μετακλητούς και στρατιές γαλάζιων παιδιών στις διοικητικές οργανισμών, όπως είδαμε και πρόσφατα στον ΟΣΕ? Νιώθετε ότι οι κόποι μας πιάνουν τόπο? Βλέπετε για τα παιδιά σας, για τα οποία πασχίζετε μέρα και νύχτα, ότι έχουν μέλλον σε αυτή τη χώρα, ότι είναι ασφαλή τα ίδια όσο και τα όνειρά τους? Θα πείτε εύκολη κριτική, Παναγιώτη, και ίσως κάποιοι μιλήσουν και για ισοπαίδωση. Ας έρθουμε όμως στον τόπο μας για να γίνουμε ακόμα πιο συγκεκριμένοι με αυτά παραδείγματα. Σαν νέος άνθρωπος, αναρωτιέμαι. Αναρωτηθείτε κι εσείς. Ποιος είναι ο απολογισμός της κυβέρνησης Μητσοτάκη για τα Δωδεκάνησα αυτά τα χρόνια? Τι είδους πρόοδο και ανάπτυξη έχουμε δει τα τελευταία χρόνια? Και μάλιστα όχι με έναν, όχι με δύο, όχι με τρεις, αλλά με τέσσερις βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας από τους πέντε που διαθέτει ο νομός. Να μιλήσουμε για το κόστος της διασύνδεσης με τα άλλα νησιά? Να μιλήσουμε για το κόστος διασύνδεσης με την υπηρετική Ελλάδα? Την πυκνότητα των δρομολογίων, αλλά και την ποιότητα κάποιων σκαφών? Μήπως να μιλήσουμε για τις ανύπαρκτες δομές υγείας, όχι μόνο στα μικρονήσια, αλλά και στα δύο μεγάλα νησιά, με την υποστελέχωση των νοσοκομείων και το ανύπαρκτο ΕΚΑΒ, και με τα μικρά μπαλώματα, όπως στο χωριό μου, την Έμπονα?